Γεια παιδιά, και σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω για το κανάλι μου. Πρώτον θα κάνω vlog, δηλαδή ξέρω εγώ θα πηγαίνω άμα πηγαίνω βόλτες με τους φίλους μου ή άμα πάω δρόμες με το σχολείο μου. Και θα κάνω και downhill videos. Όσοι δεν ξέρω τι είναι το downhill, παίρνω το ποδήλατό μου και πηγαίνω βόλτες σε χωματόδρομους, σε κατηφόρες κυρίως. Δείτε το και πατήστε και στο YouTube downhill να πάρετε μια ιδέα, να δείτε τι είναι. Το πρώτο μου downhill βίντεο θα το ανεβάσω τη Δευτέρα, να ξέρετε. Και το προηγούμενο βίντεο που έκανα το vlog στην Περαχώρα, sorry που τελείωσε κάπως έτσι το βίντεο, η κάμερά μου δεν είχε πολύ χώρο. Αυτά. Και θα κάνω και δεύτερο μέρος στην Περαχώρα. Αυτά. Και κάτι άλλο. Please κάντε subscribe και like. Ευχαριστώ. Γεια.